Καλύτερο να πλένετε το αυτοκίνητο με το λάστιχο ή με το κουβά. Σωστά! Το ποσοστό στην επιφάνεια της γης είναι φωτορρυπασμένο. Ξέρετε τι είναι φωτορρύπανση? Είναι η ύπαρση που προκαλείται όταν έχουμε ανοιχτά πολλά φώτα το βράδυ. Και έτσι δεν μπορούμε να δούμε τον ένα στο ουρανό. Τις ιδιότητες του μελισσόχορτου. Λοιπόν, θα σας πει η Χριστίνα πού βοηθάει το μελισσόχορτο τώρα. Εντάξει, σύμφωνα με τον Ιπποκράτη. Μελισσόχορτο, μήπως ευρώ, ιδιότητες. Κατά των λίγων και των ευρικών παθήσεων χρησιμοποιείται και ως αντιμικρόβιο. Ωραία. Ακούσατε όλοι, ακούσατε κι εσείς. Λοιπόν, κατά των ηλίγων και των ευρικών παθήσεων και χρησιμοποιείται και... Γιατί, έχεις κάτι πάθει? Σε εκνευριάσει κανείς πολύ? Λοιπόν, και είναι και αντιμικροβιοκτόνο. Λοιπόν... Φίλες και φίλοι, βρισκόμαστε στο βοτανικό κήπο στη Σκάλα του Δήμου Ευρώτα. Κοντά μας είναι ο Δήμαρχος Ευρώτα, κύριος Γρυπιώτης. Κύριε Γρυπιώτη, Παγκόσμια ημέρα περιβάλλοντος σήμερα. Όμως η μόνη διαπίστωση είναι ότι το περιβάλλον, ενώ σέβεται τον άνθρωπο, ο άνθρωπος δεν σέβεται το περιβάλλον. Καλά, αυτό είναι εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Εν διάθεση περιπτώσει, εκείνο που έχει τεράστια σημασία είναι να περάσουμε ένα ειδικό μήνυμα. Το μήνυμα χάρη στους δασκάλους των δημοτικών σχολείων της περιοχής του Δήμου Ευρώτα, σήμερα θεωρώ ότι περνιέται.
δεν είναι μόνο προστασία. Εδώ φυτεύουμε τα βότανα του Ιπποκράτη, έχει ιδιαίτερη σημασία. Είναι μεταγενώσιμα, ιδίως έχει με τη θεωρία των γενοσύμων που έχει αναπτυχθεί τα τελευταία χρόνια, θεωρούμε ότι είναι ένα κεντρικό σημείο, ούτως ώστε τα παιδιά όχι μόνο να σέβονται, αλλά να γνωρίζουν τι σημαίνει το κάθε βότανο. Και από εκεί και πέρα να ξεκινάει μια τεράστια πορεία σεβασμού στο περιβάλλον. Οι μαθητές είναι οι καλύτεροι πρεσβευτές για τέτοιου είδους μηνύματα. Θεωρώ ότι οι καλύτεροι πρεσβευτές είναι οι δάσκαλοι, οι οποίοι περνούν τα μηνύματα στους μαθητές. Και οπότε η νέα τάξη πραγμάτων θα είναι πολύ διαφορετική από ό,τι ήμασταν εμείς μέχρι σήμερα. Γιατί εμείς ήμασταν εκείνη η γενιά η οποία ουσιαστικά δεν σεβάστηκε τους κανόνες περιβάλλοντος. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους δασκάλους, καθώς και επίσης για την πρωτοβάθμια, η οποία μας έδωσε τη δυνατότητα να συνδιοργανώσουμε ένα όμορφο θεματολόγιο για τα παιδιά. Άλλωστε, σε αυτό εδώ τον τόπο, από το Σεπτέμβριο, θα συλλειτουργεί με τον ΚΕΑΝ, το Κύτταρο Εναλλακτικής Αναζήτησης Νέων, όπου θα είναι ένας επισκέψιμος χώρος σε όλα τα σχολεία, γιατί εδώ τα παιδιά θα φυτεύουν τα δικά τους βότανα, θα παίρνουν ένα πιστοποιητικό ιδιοκτησίας και ένα βιβλίο προόδου της ανάπτυξης του φύτου τους. Μια νέα σπουδαία δραστηριότητα για το Δήμο Ευρώτα πλέον. Δραστηριότητα για τα παιδιά, για το περιβάλλον γενικότερα. Ευχαριστούμε πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Εδώ έχει απλώς η ρίζα, βλέπουμε. Όταν το βλέπουμε αυτό σε μια γλάστρα, τι χρειάζεται η γλάστρα αυτή, για πείτε μου. Λίγο νερό. Όχι, άλλο. Χρειάζεται μεταφύτευση, γι' αυτό έχει τόση ρίζα. Γιατί η ρίζα που έχει είναι για να πάει σε μεγαλύτερη γλάστρα, έτσι. Δεν αντέχει το φυτό, έτσι. Έλα να το βάλεις. Ναι, πιάστε. Και οι υπόλοιποι με τα χέρια ρίχνουμε μέσα, να το γεμίσουμε και να είναι σε ένα επίπεδο. Για ρίξτε, λερωθείτε λίγο. Λερωθείτε λίγο, μην σας λερώσω. Λερωθείτε καλά λέει. Λερωθείτε. Μπράβο, μπράβο και στα